Αυτό είναι το τελευταίο λιμανάκι, από εδώ μετά δεν έχει άλλο. You see Poseidon here? Yeah. Είναι δεξιά σκυλιά. Ναι βρε, το βλέπω. Το βγάλαμε και πριν. Αυτό έλεγα με τον κόμμα σήμερα. Δεν είναι. Εν τω μεταξύ έχει και μάτι, σαν ένα και μάτι, βλέπεις. Το άλλο το βραχάκι από πάνω. Ναι. Άμα το δεις από κοντά, ναι, όντως. Ναι, δες σαν να έχει μάτι. Έχει και μουσι εδώ πέρα. Μπράβο. Κοίτα. Ναι, αυτό έχω καταλάβει, ότι δεν είναι βαθιές οι σπηλιές.